Υποψήφιος περιφερειάρχης στην Κρήτη με τη στήριξη της Νέας Δημοκρατίας θα είναι ο 34χρονος Αλέξανδρος Μαρκογιαννάκης, ο οποίος σύμφωνα με την Γαλάζια Παράταξη ανήκει στη νέα γενιά των αυτοδιοικητικών στελεχών που διαθέτουν τις γνώσεις και τις ικανότητες προκειμένου να κάνουν έργο στις τοπικές κοινωνίες. Η αλήθεια είναι πάντως πως ήδη έχει μια τετραετή εμπειρία από τη θητεία του στο Περιφερειακό Συμβούλιο. Από το 2014 είναι εκλεγμένος και μάλιστα πρώτος σε σταυρούς Περιφερειακός Σύμβουλος. Λοιπόν, ο κύριος Μαρκογιαννάκης είναι μαζί μας. Καλησπέρα. Καλησπέρα σας, καλώς ήρθατε. Να είστε καλά, ευχαριστώ πολύ. Λοιπόν, έχετε επίσης και ένα εντυπωσιακό βιογραφικό. Ευχαριστώ και γι' αυτό. Θα έχουμε, νομίζω, την ευκαιρία και στο επόμενο διάστημα να συζητήσουμε πράγματα τα οποία θα έχουν πολύ ενδιαφέρον. Λοιπόν, αποφασίσατε να μπείτε σε μία μάχη αμιγώς πολιτική. Αυτό είναι κάτι το οποίο το έχει σηματοδοτήσει και ο Πρωθυπουργός και ο Πρόεδρος της Αξιωματικής Αντιπολίτευσης. Το είπε και από το βήμα του συνεδρίου τις προηγούμενες ημέρες. Πώς πήρατε την απόφαση αυτή? Κοιτάξτε να δείτε, νομίζω η πορεία μου όλα αυτά τα χρόνια στο Περιφερειακό Συμβούλιο, όπως είπατε και εσείς πριν, εκλέχθηκα το 2014. Ξεκίνησα από την πρώτη στιγμή, άρπαξα αυτή την ευκαιρία να δραστηριοποιούμε, να προσπαθώ να έχω μια παρουσία με σωριδών, παρεμβάσεις, τοποθετήσεις για σημαντικά ζητήματα της περιφέρειας. Το 2015 το Δεκέμβριο ανέλαβα συντονιστής και εκτελεστικός γραμματέας παράταξης. Μπορεί για τον πολύ κόσμο να ήταν λίγο βιαστικό, λίγο έκπληξη, αλλά για μένα ήταν μια φιλοδοξία την οποία διεκδίκησα και τώρα βρισκόμαστε εδώ. Λοιπόν, δεδομένου ότι όπως είπαμε μιλάμε για μια πολιτική μάχη, πώς σκοπεύετε να αντιπαρατεθείτε με τον Σταύρο Αρναουτάκη σε πολιτικά ζητήματα που αφορούν την Κρήτη, όπως για παράδειγμα τον ΒΟΑΚ, αναφέρω εγώ ενδεικτικά, ή τα απορρίμματα? Καταρχάς για τον ΒΟΑΚ να πούμε ότι είναι πολύ λυπηρό να ακούμε μέχρι και πριν λίγο στο δελτίο σας ότι ένας ακόμα νέος άνθρωπος έχασε τη ζωή του. Είναι ένα πάρα πολύ σοβαρό ζήτημα, το οποίο μπορεί να έχει πολυσυζητηθεί, αλλά η ουσία είναι ότι δεν υπάρχει αποτέλεσμα. Από εκεί πέρα θα συμφωνήσω απόλυτα μαζί σας. Η περιφέρεια είναι απόλυτα συμφασμένη και εξαρτώμενη από την εκάστοτε κυβέρνηση. Και αυτό μου δίνει όμως μία αισιοδοξία με την έννοια ότι μετά από ένα πολύ σύντομο χρονικό διάστημα, θέλω να πιστεύω όσο πιο σύντομα γίνεται, Πρωθυπουργός θα είναι ένας κριτικός, ο οποίος έχει τονίσει κατ' επανάληψη ότι η προοπτική του και η σκέψη του για τον τόπο είναι η αναπτυξιακή πολιτική. Εργαλείο της αναπτυξιακής πολιτικής, όπως αντιλαμβάνεστε, είναι οι περιφέρειες. Επομένως, όλο αυτό σηματοδοτεί το ότι μία νέα κυβέρνηση, η οποία έχει ως αποκλειστικό στόχο το να ενισχύονται οι περιφέρειες, θα δώσει ένα κίνητρο ακόμα περισσότερο για να αλλάξουν κάποια πράγματα τα οποία πολλά χρόνια πλήττουν την Κρήτη. Πλήττουν την Κρήτη με την έννοια ότι έχει κριτικούς ανθρώπους περήφανους που εργάζονται, που παράγουν και στην ουσία δεν έχουν την αντίστοιχη ανταποδοτικότητα από τις κυβερνήσεις. Για εσάς υπάρχει... Επιτρέψτε μου λίγο να σας πω και κάτι άλλο. Είμαι αποφασισμένος και το λέω στην πρώτη μου παρουσία εδώ, έχοντας εις γνώση ακριβώς αυτά τα οποία λέω, ότι είμαι αποφασισμένος ακόμα και να συγκρουστώ με μια ενδεχόμενη αυριανή κυβέρνηση, εάν δεν υλοποιήσουν όλα όσα αυτά τα οποία λένε. Τώρα, υπάρχει πήχης για εσάς? Τι εννοώ? Ο κύριος Τσόκας το 2014 είχε συγκεντρώσει απέναντι στον κύριο Αρναουτάκη στον πρώτο γύρο 26,13%. Τη δεύτερη Κυριακή 35,9%. Ένας από τους στόχους σας είναι να διατηρήσετε αυτά τα ποσοστά ή ακόμη και να τα αυξήσετε? Κοιτάξτε να δείτε. Καταρχάς, για τους πολλοί κόσμος δεν με γνωρίζει, ενδεχομένως να μάθει στη συνέχεια. Οι λίγοι άνθρωποι που με γνωρίζουν ξέρουν ότι επειδή είμαι από μικρός άνθρωπος αθλητής, δεν έχω μάθει να χάνω. Που σημαίνει ότι αγωνίζομαι για να κερδίσω. Τώρα από εκεί πέρα, ποιο θα είναι το αποτέλεσμα, ενδεχομένως να μην το ξέρει κανείς. Το σίγουρο είναι ότι για να χρησιμοποιήσω και μια αθλητική, ας πούμε, φράση, το άγχος το έχει το φαβορί και όχι εγώ. Μάλιστα. Λοιπόν, η επιλογή σίγουρα πολιτικά, κομματικά, που έχει επίκεντρο ένα νέο πρόσωπο, είναι ελπιδοφόρα, θα έλεγα εγώ. Υπάρχουν όμως και κάποιοι που προσεγγίζουν μια τέτοια επιλογή με καχυποψία. Να σας βάλω τώρα στο ερώτημα. Η συγγένεια που έρχεται με τον κύριο Χρήστο Μαρκογιαννάκη είναι γνωστή. Είναι επίσης γνωστό ότι βρίσκεται ο ίδιος εκτός ψηφοδελτίων. Είναι επίσης γνωστές οι οξύτατες επιθέσεις που κάνει όχι μόνο στη Νέα Δημοκρατία, αλλά και στο πρόσωπο του κύριου Μητσοτάκη προσωπικά. Τι απαντάτε σε εκείνους που υποστηρίζουν ότι ήσασταν μία επιλογή του Προέδρου της Νέας Δημοκρατίας,
προκειμένου να κατευνάσει τις αντιδράσεις αυτές εναντίον του. Κοιτάξτε να δείτε. Η επιλογή δική μου, καταρχάς, νομίζω ότι είναι απόλυτα συνυφασμένη με τις υπόλοιπες επιλογές του κυρίου Σπανού και του κυρίου Φαρμάκη, οι οποίοι είναι αντίστοιχα νέοι με μένα και σηματοδοτούν την απόφαση που έχει πάρει ο Πρόεδρος να στηρίξει τη νέα γενιά, τη γενιά των τριαντάριδων, να βγουν μπροστά νέες ιδέες, νέοι άνθρωποι, ώστε να μπορέσουν να αλλάξουν κάποια πράγματα τα οποία έχουν βαλτώσει είτε τη χώρα είτε τις περιφέρειες. Τώρα από εκεί πέρα ο Χρήστος Μαρκογεννάκης είναι η οικογένειά μου, είναι ένας άνθρωπος στον οποίο χρωστάω πάρα πολλά πράγματα. Από εκεί και πέρα έχει κάνει τη δική του πολιτική επιλογή, εγώ έχω κάνει τη δική μου και προχωράω σαν Αλέξανδρος και σαν μια διαφορετική προσωπικότητα. Επομένως θεωρώ ότι είναι λάθος όλο αυτό το να λέγεται ότι ήμουνα μια επιλογή για να κατευνάσει κάποια πράγματα. Είναι μια τελείως διαφορετική διαδικασία. Η τοπική αυτοδιοίκηση είναι διαφορετική, οι βουλευτικές εκλογές είναι διαφορετικές. Επομένως, νομίζω ότι. Επειδή ακούστηκαν πολλά τα τελευταία 24 ώρα, νομίζω ότι η απάντησή σας έχει σημασία. Λοιπόν, τώρα πόσο σας αγχώνει ή δεν σας αγχώνει η αναμέτρηση αυτή, με δεδομένο ότι έχετε απέναντί σας τον κύριο Αρναουτάκη, ο οποίος έχει τη δική του διαδρομή και έχει δώσει και τα δικά του δείγματα γραφής. Βέβαια, είπατε νωρίτερα ότι το φοβορεί θα πρέπει να έχει το άγχος. Ακριβώς. Κοιτάξτε να δείτε. Θεωρητικά πάντα. Δεν έχω κανένα άγχος με την έννοια ότι αυτός ο οποίος κρίνεται αυτή τη στιγμή και θα έπρεπε να κρίνεται σκληρά είναι ο άνθρωπος ο οποίος επί δύο θητείες ήταν περιφερειάρχης Κρήτης. Θα πρέπει να κριθεί για τα πράγματα τα οποία έκανε και κυρίως για αυτά τα οποία δεν έκανε. Δεν είναι ένας νέος άνθρωπος, δεν είναι ένας νέος πολιτικός. Εγώ είμαι ένας νέος άνθρωπος, επαγγελματίας. Ασχολούμαι με τοπική αυτοδιοίκηση γιατί πολύ απλά την αγαπάω. Αν θέλετε, επαγγελματίας πολιτικός δεν θέλω να γίνω και ούτε έχω σκοπό να γίνω, ούτε ήμουν ποτέ. Επομένως, δεν έχω κανένα άγχος. Το μόνο μου άγχος είναι να βρεθούν οι κατάλληλοι άνθρωποι να συστήσουν ένα ψηφοδέλτιο με τον αέρα της ανανέωσης και να μπορέσουμε να διεκδικήσουμε ό,τι περισσότερο γίνεται. Εκεί θα σας πήγαινα. Τα πρόσωπα που θα διαλέξετε περίπου σε τι χώρους θα κινούνται? Φαντάζομαι ότι θα είναι μια πιο ανοιχτή διαδικασία αν αναλογιστούμε ότι η Νέα Δημοκρατία φλέρταρε εντός εισαγωγικών πολύ έντονα τον κύριο Αρναουτάκη. Ναι. Νωρίτερα, παλιότερα. Κοιτάξτε να δείτε. Οι εκλογές της τοπικής αυτοδιοίκησης δεν χωρούν πολιτικές αγγυλώσεις. Είναι ανοιχτές και ιδανικά θα σας έλεγα ότι μακάρι να ερχόταν οποιοσδήποτε σοβαρός, νέος, μετρημένος επαγγελματίας, αγρότης, κτηνοτρόφος, ξενοδόχος. Άρα οποίος ενδεχομένως μιλάμε και για πολυκομματικό. Σαφώς. Ιδανικά να έχω στο πλάι μου ανθρώπους σοβαρούς, μετρημένους, οι οποίοι αρέσουν στην κοινωνία και να παλέψουν μαζί μου. Αυτός είναι ο στόχος και αυτή είναι η αναζήτησή μου. Λοιπόν, τι θα είναι για εσάς νίκη στις εκλογές και γιατί να σας ψηφίσει κάποιος? Βέβαια, φαντάζομαι ότι αυτό το ερώτημα θα το ξαναθέσουμε, γιατί μάλλον θα σας ξαναδούμε μέχρι και τις εκλογές του Μαΐου. Φαντάζομαι θα με δείτε αρκετές φορές. Θεωρώ ότι το σωστό ερώτημα θα ήταν γιατί να εμπιστευτεί κάποιος ξανά τον κύριο Αρναουτάκη και όχι γιατί να εμπιστευτεί ή να προτιμήσει εμένα. Από εκεί πέρα, νίκη για μένα είναι η νίκη. Νίκη είναι η πρωτιά. Ξεκάθαρα. Μάλιστα. Λοιπόν, εγώ να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ. Όχι μόνο που ανταποκριθήκατε στο κάλεσμά μας, αλλά και που δώσατε την πρώτη σας τηλεοπτική συνέντευξη και μακάρι να σας φέρουμε γούρι. Να είστε καλά. Ευχαριστώ πολύ.